Όνομα. Πάμε. Σερ Team, Πολυζωίδου Έλενα, Καλμογιαννάκη Σοφία, Ρούλα Δαμαπούλη. Δείξε box. Έλα, Έλενα. 50 εκατοστά. Ωραία. Τα κιλά μας. Τα κιλά μας 2,5. 2,5. Και εδώ η μπάρα. 20. 20. Και 5. 20. 30 κιλά, έτσι. Λοιπόν, χρόνο. Σήκω, βάλε χρόνο. Και το στο μπαρ και όλα αυτά, δηλαδή. Έχει και πάντα. Πήγαινε λίγο για μουσική. Πάμε. Βάλε χρόνο. Θα με μετρήσετε. Ναι. Στο 6 θα μας δημιουργήσουμε. Φαίνεται ο χρόνος, ρε. Στο 6. Έλα, είναι πολύ το βίντεο τώρα, άντε. Λοιπόν, πάμε σε 10. Πάμε, δυνατά. 5, 4, 3, σηκώστε μπάρες. 2, 1, πάμε. Φαίνεται το πρόγραμμα τώρα. Ναι. Μουσική, βάλτε λίγο μουσική γιατί πρέπει να είναι. Μπράβο. Μπράβο, Έλενα, έλα. Αλλαγή, γρήγορα. Πάμε. Δεν μετράω. Μπράβο, έλα. Πάνω μπάρες. Έτσι. Μπράβο. Μπράβο, πάμε. Έλενα, πάμε, πάνω μπάρα. Μπράβο, Έλενα, ωραία. Μπράβο, Έλενα, έτσι, έκρηξη. Πάνω, πάμε. Πάνω μπάρες. Έκρηξη. Ωραία. Πάνω. Πάμε, Έλενα. Πάρω. Μπράβο, Έλενα, μπράβο. Έλα. Γρήγορα αλλαγές, γρήγορα. Πάμε, έτσι. Πολύ καλά πάμε, Αλλάξτε. Πάμε. Γρήγορα, πάλι μπάρα. Μην μετράτε. Πάμε, αλλαγή σε αυτό. Κάνε. Πάμε, αλλάξτε. Γρήγορα. Μπράβο, Έλενα. Μπράβο. Πάμε. Γρήγορα η μπάρα πάνω, έλα, γρήγορα. Πάμε, δεν έμεινε τίποτα, έλα.
Αλλάξτε! Γρήγορα! Πάμε. Πάμε. Πολύ ωραία, μπράβο, μπράβο! Πάμε γρήγορα, κράτα το ρυθμό. Κράτα το ρυθμό. Μπράβο! 40 δεύτερα, 40 δεύτερα! Έχεις λίγο ακόμα. Έχεις λίγο ακόμα. Κάνε μία! Λίγο ακόμα. Τελευταία, αλλαγή, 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 γρήγορα, γρήγορα, γρήγορα! 30 δεύτερα! 30 Πάμε, δεύτερα. πάμε, πάμε! Πάμε! 30!